Εδώ στο Little Birds έχουμε δεχτεί αρκετές φορές την ερώτηση: τι μπορεί να κάνει το marketing για εμένα, για την εταιρεία μου, τον brand μου κτλ. Ήρθε η ώρα να απαντήσουμε και να δούμε τα βασικά που δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ. Ακόμη και εμείς που έχουμε τριβεί με αυτά σχεδόν κάθε μέρα, καλό είναι να τρέχουμε κάθε τόσο στις βασικές αρχές που μπορούν να μας δώσουν μια νέα ιδέα. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Πρώτο και πολύ βασικό, βοηθάει στο να γίνει πιο αναγνωρίσιμο το brand σας και να ενισχυθεί το brand name σας στο μυαλό του κοινού στόχου σας. Επίσης, ένα από τα κύρια ζητούμενα, η προσέλκυση νέων πελατών. Επόμενο, γίνεται πιο αναγνωρίσιμο το προϊόν ή η υπηρεσία που προσφέρετε και έτσι οι πελάτες που αλληλεπιδρούν είναι πιο έτοιμοι και προβαίνουν πιο εύκολα σε μια αγορά. Τέταρτο, βοηθάει στην βελτίωση της εξυπηρέτησης των πελατών, άρα και στην αύξηση της ικανοποίησής τους, οπότε δημιουργούνται πιστοί πελάτες ή repeaters. Και τέλος, βοηθάει να πουλήσετε μια βελτιωμένη έκδοση του προϊόντος ή της υπηρεσίας που προσφέρετε ή ακόμα και κάποιο συνδυασμό προϊόντων υπηρεσιών. Εννοείται ότι το καθένα από αυτά που είπαμε αποτελεί μεγάλο κεφάλαιο του marketing και μπορούν να αναλυθούν παραπάνω, αλλά τουλάχιστον πλέον γνωρίζετε τι να ζητάτε από ένα agency σαν το δικό μας και πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Αν θέλετε να μαθαίνετε και άλλα περί marketing και digital marketing, μπορείτε να κάνετε ένα follow. Τα λέμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια!